Επιχειρήσεις της Κεντρικής Μακεδονίας, κυρίες και κύριοι, έχουν βάλει λουκέτο μέσα στο 2010. Μάλιστα, 9 στις 10 είτε υπολειτουργούν είτε έχουν αναστείλει τη λειτουργία τους. Η άτυπη στάση πληρωμών του δημοσίου για έργα που κατασκευάστηκαν και παραδόθηκαν προκαλεί τεράστια οικονομικά προβλήματα στις εργοληπτικές εταιρείες, με αποτέλεσμα σωρία επίσημων ή ανεπίσημων πτωχεύσεων. Παράσταση διαμαρτυρίας με συμβολική κατάληψη της αποκεντρωμένης διοίκησης Μακεδονίας Θράκης για 2 ώρες πραγματοποίησαν οι εκπρόσωποι του Συνδέσμου Εργοληπτών Δημοσίων Έργων. Οι εργολήπτες αντιδρούν στην άτυπη στάση πληρωμών του δημοσίου. Όπως καταγγέλουν, η χρηματοδότηση των περισσότερων προγραμμάτων έχει σταματήσει εδώ και 9 μήνες. Οι άνθρωποι βρίσκονται εγκλωβισμένοι, δεν χρηματοδοτούνται από πουθενά. Εδώ πρέπει να σημειώσω, η στάση των τραπεζών είναι απαράδεκτη και αναγκάζονται, διακόπτουν τα έργα. Βγάζουν τους εργαζόμενους στον δρόμο, εν ολίγης έχει παγώσει η αγορά. Διαμαρτυρόμαστε και καταγγέλουμε το κράτος που δεν πληρώνει, διότι κάνει μια άτυπη στάση πληρωμών. Η άτυπη στάση πληρωμών στα δημόσια έργα σημαίνει πάγωμα των χρηματοδοτικών προγραμμάτων. Όπως επισημαίνουν οι εργολήπτες, η κατάσταση οδηγεί στην απώλεια κάθε αναπτυξιακής προοπτικής. Τονίζουν ότι υπάρχει άμεσος κίνδυνος για μαζικές απολύσεις. Έχει βάλει στο στόχαστρο με τη στάση του αυτή την καταστροφή των λίγων τεχνικών εταιριών που έχουν πλέον απομείνει στο κλάδο. Όλοι οι εργολάβοι έχουν πρόβλημα επιβίωσης πια, δεν είναι θέμα έργων ή οτιδήποτε άλλο. Καλούμε το κράτος να κάνει το καθήκον του, δηλαδή να πληρώσει τις εργοληπτικές επιχειρήσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή καταραίουν. Ενδεικτικό της κατάστασης είναι το ότι από τα 1.700 μέλη του συνδέσμου, τα 1.000 δεν πληρώνουν καν την συνδρομή τους. Από τους ενεπομείναντες, περίπου 700 υποαπασχολούνται. Οι εργολήπτες καλούν τον Υπουργό Ανάπτυξης, Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, να δώσει ανάσα στις επιχειρήσεις, υποχρεώνοντας τις τράπεζες να χορηγήσουν την απαραίτητη ρευστότητα. Αυτή είναι η κατάσταση λοιπόν στις εργοληπτικές επιχειρήσεις, όπως την περιέγραψαν οι εκπρόσωποι του κλάδου. Κοντά μας είναι, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος του Συνδέσμου Πιστοποιημένων Εργοληπτών Δημοσίων Έργων και Τεχνικών Επιχειρήσεων Θεσσαλονίκης και Κεντρικής Μακεδονίας, ο κύριος Γιώργος Γάγαλης. Καλώς ήρθατε, κύριε Γάγαλη. Καλησπέρα. Σας είδαμε νωρίτερα και στο ρεπορτάζ. Ασφικτική κατάσταση στον κλάδο σας, όπως μας την περιγράφετε τουλάχιστον. Αυτή η άτυπη στάση πληρωμών που λέτε ότι παρατηρείτε, εδώ και πόσο καιρό παρατηρείτε και έχει οδηγήσει στον κλάδο σας αυτή την ασφικτική κατάσταση πλέον? Κοιτάξτε, τα περισσότερα χρηματοδοτικά προγράμματα που χρηματοδοτούν έργα του δημοσίου έχουν σταματήσει να εκταμιεύουν χρήματα από το πρώτο ή βαριά το δεύτερο τρίμηνο του παρελθόντος έτους 2010. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Από τότε δηλαδή που άρχισαν να γίνονται ορατά, άρχισε να γίνεται ορατή η κρίση στη χώρα μας, έτσι? Ναι. Παλαιότερα δεν αντιμετωπίζατε ανάλογα προβλήματα? Κοιτάξτε, πάντα υπήρχαν κάποιες καθυστερήσεις στο δημόσιο τομέα, τις οποίες και εμείς λαμβάναμε υπόψη μας, αλλά κινούνταν συνήθως στα πλαίσια των 3, 4, 5 μηνών. Μάλιστα υπήρχαν και χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως το πρόγραμμα Θησέας, ας πούμε, που χρηματοδοτεί έργα της τοπικής αυτοδιοίκησης, το οποίο πλήρωνε εντός μηνός από την πιστοποίηση των εκτελεσμένων εργασιών. Τώρα αυτό δεν γίνεται? Ούτε για το πρόγραμμα Θησέας? Ειδικά για το Θησέα, μια που το αναφέρατε, που είναι ένα κομβικό σημείο για τις δικές μας τις μικρές επιχειρήσεις, διότι αυτά τα έργα του Θησέα της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι μικρά ή μικρομεσαία έργα που ξεκινούν από 300.000, 500, 600 μέχρι και 3, 4, 5 εκατομμύρια κυρίως. Αυτό λοιπόν το πρόγραμμα διεκόπη άνευ προηγούμενης προειδοποίησης γύρω στον Ιούνιο, και κάπου εκεί σταμάτησε και η εκταμείευση πόρων για την αποπληρωμή των έργων, τα οποία ήδη είχαν εκτελεστεί. Οι συνάδελφοι λοιπόν είναι εγκλωβισμένοι, έχουν βάλει τα χρήματά τους για να γίνουν αυτά τα έργα. Όσοι προλάβανε διακόψανε τις εργασίες, διότι αντιλαμβάνεστε, χωρίς τις πράξεις δεν μπορεί να τελειώσει ένα έργο. Και οι περισσότεροι περιμένουν τώρα να πάρουν τα χρήματά τους, με όσες συνέπειες έχει αυτό, βαριές συνέπειες, όπως κίνδυνος να σφραγιστούν επιταγές. Άλλοι έχουν υποθηκεύσει τα σπίτια τους για να πάρουν δάνεια, να μπορέσουν να έχουν κεφάλαιο κίνησης. Οι τράπεζες τους κυνηγάνε. Η κατάσταση είναι τραγική. Υπάρχουν και έργα τα οποία είχαν αρχίσει πριν από 4 και 5 χρόνια, δηλαδή ακόμη και για αυτά έχετε σε πολλές περιπτώσεις να πληρωθείτε? Κοιτάξτε, υπάρχουν έργα τα οποία εκτελούσαν κυρίως δημοτικοί άρχοντες με τους λεγόμενους ίδιους πόρους, αφορούν κυρίως έργα δήμων. Εκεί κάποιοι ίσως υπερέβαλαν αυτόν και πράγματι υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι είναι απλήρωτοι 2, 3, 4, 5 ακόμα και 6 χρόνια. Μάλιστα. Μέσα στο 2010 ή ακόμη και το 2011, πόσα δημόσια έργα έχουν σταματήσει?
Κοιτάξτε, η εικόνα που έχουμε εμείς από την περιοχή μας είναι ότι σχεδόν το 95% των έργων αυτή τη στιγμή είναι σταματημένα, είναι παγωμένα. Στην Κεντρική Μακεδονία? Στην Κεντρική Μακεδονία. Άλλωστε, τα μοναδικά πλέον έργα τα οποία χρηματοδοτούνται ικανοποιητικά σε εισαγωγικά είναι ένα μικρό τμήμα των έργων του ΕΣΠΑ, όπως επίσης και κάποια έργα της τοπικής αυτοδιοίκησης κάποιων δήμων, οι οποίοι έχουν ένα μεγαλύτερο αποθεματικό, όπως ξέρω εγώ, ο Δήμος Σικαιών, Θέρμης και κάποιοι άλλοι, οι οποίοι όμως είναι φωτεινές εξαιρέσεις. Μεταξύ αυτών και ιδιαίτερα σημαντικά έργα για την ανάπτυξη της περιοχής, κύριε Γάγαλη, τα οποία θα έπρεπε να κατασκευαστούν άμεσα. Ενδεχομένως δεν είναι τα λεγόμενα έργα βιτρίνας, όπως το μετρό, η υποθαλάσσια που λέγαμε παλιά, ή διάφορα πράγματα που εξαγγέλλονται. Είναι όμως τα πολλά εκατοντάδες ή χιλιάδες μικρά έργα της καθημερινότητας. Είναι συντηρήσεις, είναι σχολεία, δρόμοι, πλακόστρωτα, πλατείες, οτιδήποτε άλλο. Τα έργα για τη βελτίωση της καθημερινότητας των πολιτών. Μάλιστα. Πόσες κατασκευαστικές επιχειρήσεις δημοσίων έργων στην Κεντρική Μακεδονία αυτή τη στιγμή πολυλειτουργούν ή έχουν βάλει λουκέτο μέσα στη χρονιά, την τελευταία χρονιά, ή έχουν αναστείλει τη δραστηριότητά τους? Έχετε νούμερα συγκεκριμένα? Κοιτάξτε, για επίσημα λουκέτα, αυτό που μπορούμε να ξέρουμε είναι από το χώρο των ανωνύμων τεχνικών εταιριών, οι οποίες στην περιοχή μας είναι λίγες. Εκεί μπορώ να σας πω ότι ήδη από την αρχή της χρονιάς υπάρχουν 3 ή 4 αιτήσεις υπαγωγής του άρθρου 99, δηλαδή πτωχευτικού κώδικα προστασίας από τους πιστωτές. Και είναι και οι εταιρείες οι οποίες έχουν τα περισσότερα λειτουργικά έξοδα, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Γάγαλη. Έτσι ακριβώς. Είναι οι εταιρείες οι οποίες έχουν ένα πολύ άριθμο προσωπικό, είτε στελεχειακό, μηχανικούς ή συνεργάτες στο γραφείο, όπως επίσης και εργατοτεχνικό προσωπικό. Εκεί μπορώ να σας πω με το χέρι στην καρδιά ότι εντός του 2011 θα κλάψουμε πολλά θύματα, διότι είναι και επιχειρήσεις που έχουν και το μεγαλύτερο βάρος δανεισμού και υποχρεώσεων οικονομικών. Και λέτε ότι χιλιάδες εργαζόμενοι σε περίπτωση λουκέτων θα χάσουν τη δουλειά τους, έτσι, θα βγουν χιλιάδες κόσμου στην ανεργία. Και δεν είναι μόνο οι εργολήπτες, είναι και τα συναφή επαγγέλματα που έχουν σχέση με τη δική σας δραστηριότητα. Κοιτάξτε, κάποτε λέγαμε θα βγουν οι εργαζόμενοι στον δρόμο. Τώρα πλέον λέμε βγήκαν οι εργαζόμενοι στον δρόμο. Αυτή τη στιγμή το 95% των επιχειρήσεων υπολειτουργεί. Αυτό σημαίνει ότι όλοι οι συνεργάτες τους, είτε μιλάμε για εργατοτεχνικό προσωπικό, είτε για επιστημονικό προσωπικό, είναι σε υποχρεωτική άδεια ή σε υποχρεωτική πάυση. Ήδη έχουν απολυθεί, σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ, μας λέει ότι τον τελευταίο χρόνο μειώθηκαν οι εργαζόμενοι στις κατασκευές περίπου κατά 35 με 40.000. Αυτή τη στιγμή αυτή η κατάρρευση παίρνει το χαρακτήρα τύπου ντόμινο, δηλαδή ο ένας συμπαρασύρει τον άλλον. Αντιλαμβάνεστε, μια επιχείρηση που καταρρέει δεν είναι ότι πτωχεύει ο επιχειρηματίας. Ο επιχειρηματίας, εν πάση περιπτώσει, πτώχευσε. Μαζί με αυτόν βγαίνουν στον δρόμο οι εργαζόμενοι και όλες οι συνδεδεμένες επιχειρήσεις, οι υπεργολάβοι, αυτοί οι προμηθευτές, οι κατασκευαστές των υλικών της οικοδομής, το επιστημονικό προσωπικό που... Όλοι. Μάλιστα. Λέτε λοιπόν ότι μέσα στο 2011 φοβάστε λουκέτα, ότι θα υπάρξουν συνεχή λουκέτα. Ποιες ενέργειες έχετε κάνει, κύριε Γάγαλη, στο συνδεσμό σας, για να εμείς προσπαθούμε καταρχήν, αντιλαμβανόμαστε την κατάσταση, την δύσκολη, τη δημοσιονομική της χώρας. Μας μιλάτε για ένα παγωμένο ουσιαστικά πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο, διότι αυτό έχει και την εθνική αναπτυξιακή του σημασία, διότι με ένα πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων παγωμένο δεν είναι δυνατόν να δοθεί πνοή στην αγορά. Πολύ περισσότερο όταν όχι μόνο είναι παγωμένο, αλλά καταστρέφει και τις επιχειρήσεις. Λοιπόν, σίγουρα πρέπει να βρεθεί ο τρόπος το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων να χρηματοδοτηθεί, να εξοφληθούν οι απαιτήσεις, ώστε να υπάρξει έστω μια συντήρηση, μια ανάκαμψη, μια ορατή ανάκαμψη στο μέλλον. Εσείς από την πλευρά σας και συναισθανόμενοι τη δύσκολη οικονομική συγκυρία έχετε προχωρήσει σε κάποιες εκπτώσεις, κύριε Γάγαλη, ώστε να πείτε ότι ό,τι είχατε να κάνετε το έχετε κάνει? Οι εκπτώσεις αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε τρελά νούμερα. Δόθηκε έκπτωση σε διαγωνισμό 77%. Ποιος πιστεύει άραγε ότι ένα έργο μπορεί να γίνει με έκπτωση 77%? Λέτε. Βεβαίως. Είναι τρομακτικά αυτά τα νούμερα. Ο μέσος όρος αυτή τη στιγμή είναι γύρω στο 50 με 55%. Επίσης είναι πάρα πολύ ψηλά νούμερα και δείχνουν ένα μόνο πράγμα, ότι υπάρχει ένας λυσαλαίος αγώνας για επιβίωση.
Διακινδυνεύει ο κάθε συνάδελφος και βάζει το κεφάλι του στη θηλιά, δίνοντας μια τέτοια έκπτωση, αρκεί να εξασφαλίσει δουλειά για την επιχείρησή του, γιατί αλλιώς βλέπει να σβήνει. Να διατηρηθεί δηλαδή η βιωσιμότητα της επιχείρησής του. Έχετε σκεφτεί να κινηθείτε δικαστικά για να διεκδικήσετε τα χρωστούμενα, κύριε Γάγαλη? Γιατί γνωρίζω ότι οι συνάδελφοί σας, ειδικά στη Δυτική Μακεδονία, έχουν κάνει και ομαδικές προσφυγές. Έχουν γίνει και ομαδικές προσφυγές και ο σύνδεσμος μας υποστηρίζει